Λοιπόν, δίνω. Άνοιξε το στόμα χύνω. Δεν είμαι ο Νίβος, σωτήν. Μαλάκ, σκραπ, με καθένα τέστα. Λοιπόν, με τους πήγαινε να γέλουν. Άλλη μια φορά με που πάει να γι' αυτό είναι παλιό, αλλά είναι καλό. Γι' αυτό το χρόνο, γιατί είμαι και γαμό. Για να, με την παπούτσια πάει να παπούτσια μαύρα, ολοχαφορεσάτα. Τώρα το τους τη δικαπά. Πάτα που σου κάνω μαλλιά με κατάμπρα. Άμα θα κλάσει θα δεις άντρα. Όχι νερό, άμπρα κατάμπρα γελάει ο Τάκης, ο δέλτα εγώ και πίσω τους χορεύει γαμό. Παπ. Σούκουνα τον κόλλο και σε παίρνω με το μηχανάκι και το στόλο και μου θα γαμίσω όλα τα αυτά που κουστούς όλα. Τώρα ο Μπρίτης θα έρθει μια μπεζό και για να χωνέψω γουστάρω κοκακόλα. Έτσι είναι τους, παλιά τα κάνουμε όλα και στις συνολικές σε γαμάμε συγκοσόλα. Σε γαμάω και σου δώσω κολοϊόβιο και άμα θες μαλάκα σε λίγο και με καλόβιο. Στο ζώδιο είμαι λέω και ο πούτος μου αλλάζει χρώμα σου το χαμελέω και εγώ σου σουδιάκι, εγώ είμαι τεράκι, ακούστε Μιχαλάκι μαζί με το τσάκι και είναι και γαμό στο παδίο πυρετικής να πω ανάποδα καπέλα πάρτα, μόνο από τα φορά ανάποδη γραβάτα πάρτα. Τι κοιτάς, θα το φάω. Εγώ ποτέ θα πάω στο talent show. Απλά φίλετε σου. Εγώ είμαι Μιχαλάρος και είμαι αφεντικό. Και δίπλα από τον ντους και γίνεται χαμός. Εμείς έχουμε και φαν, έχουμε και μπουφάν, έχουμε και πούτες γιώστα. Κάτι